σε αυτά λιμανάκια. Γεια σου αρχηγέ μου. Έλα ρε, δύναμη ρε. Τι λες τώρα. Τι λες τώρα. Όλο παντελίκια είσαι, αλλά για σου δεν σε βλέπω. Φέρνω να σε κάνω μια βόλτα εδώ, φανερωμένη. Πάμε μαζί εδώ τώρα, άσε εδώ. Γεια σου Άρχοντα. Όλα καλά. Φίλε. Ομά. Μας θυμίζει λιμανάκια. Όχι μόνο λιμανάκια, και πολλά άλλα. Εντάξει. Κατίνα πάντως μας θυμίζει για Κυριακή μεσημέρι. Κατίνα, τι θυμίζει για Τι είδες. Κατίνα μεσημέρι τέτοια ώρα που μαζευόμασταν με τα μηχανάκια, γινόταν κάπου. Καθόμασταν και 3 ώρες εκεί και περιμέναμε. Μπράβο, αυτό. Ακριβώς. Πήγαμε όλοι στα πίσω παρελάσει να δούμε να κάνει όρθιες. Τρώγαμε κρασάτου ή στα χοντρά εκεί. Γύρω.